λυρικός δαίμονας, ξέροντας ως ένας σοφός γέροντας. Λέκτορας, μιλάω πιο δυνατά από ποιος τέντορας. Μέντορας, πιο σεβαστός κι απ' τας 10 έντολας. Δέρνοντας, εκεί που είναι ο Αχίλιος σου τένοντας. Στέλνοντας, μήνυμα προσέχοντας και μη έχοντας. Όσο ποιος έρχεται μπροστά με ένα σέρνοντας, φεύγει τρέχοντας. Γιο, δεν είμαι άρχοντας, όμως πάντοτε ήμουν εξέχοντας. Και στο 98 δεν φτάνω στο έπακρο. Έχω αρκετές αράδες για μετά το 2000. Νόμιζες πως τα δες όλα, δεν τα δες ξεκόλα. Αλλάζω σχήμα εύκολα όπως ο τυραμόλα. Και πηγαίνω από πόλη σε πόλη, με βλέπουν όλοι. Μπαίνω βαθιά μέσα στα αυτιά κάθε καριόλι. Και ανάλογα με την περίσταση αλλάζω πίεση. Συνεχίζω να δημιουργώ υποπίεση. Γι' αυτό είναι αυτοκτονία να τα βάζεις με τους TXT. Ατσάλινες ρήμες προς επαλήθευση. Ναι, βάζω ερηνίες να σε τρώνε. Κάνω κόλπα σαν τον Αλ Καπόνε. Βάζω ερηνίες να σε τρώνε. Χτυπάω σαν κανόνι του Ναβαρώνε. Βάζω ερηνίες να σε τρώνε. Κάνω κόλπα σαν τον Αλ Καπόνε. Βάζω ερηνίες να σε τρώνε. Χτυπάω σαν κανόνι του Ναβαρώνε. Άλλη μια ρήμα με τον ευθυμή στην πόρωση. Δεν έχω μάθει να κάνω πίσω γι' αυτό. Κάνε χώρο εσύ, πάρ' απόφαση. Θα σε χτυπάω με κάθε μου πρόταση. Χωρίς δικαιολογία, χωρίς αιτία και χωρίς πρόφαση. Κόλαση, αυτό είναι αυτό που θα νιώθεις. Τώρα εσύ, με κάθε φλεγόμενη λέξη μου θα ψάχνεις να πες όαση. Αυξάνομαι και πληθαίνω και απλώνομαι σε μεγάλη απόσταση. Γι' αυτό και δεν με χωράει μόνο η ακρόαση. Θέλω τηλεόραση. Με κάθε ευκαιρία θα κάνω απόφαση στην τηλεόραση. Να με δεις και να μπορείς και εσύ να κρίνεις και τι είσαι όμαση. Μόλυνση, απλώνουν οι δίσκοι μου με κάθε τους πώληση. Τρέπω υποτονικούς MC σε υποχώρηση. Και έχω γραμμένη κάθε είδους απαγόρευση. Για ό,τι καταστροφή έχω φέρει δεν ψάχνω συγχώρεση ή αθώωση. Γι' αυτό κι εσύ δώσε μου αναγνώριση. Άκου την κεφαλιά γόρευση από έναν αυθεντικό MC. Κάνει maximum απόδοση σε κάθε στιγμική απόθεση. Ατσάλινες ρήμες γεμάτες απόλαυση. Βάζω ερηνίες να σε τρώνε. Κάνω κόλπα σαν τον Αλ Καπόνε. Βάζω ερηνίες να σε τρώνε. Χτυπάω σαν κανόνι του